Να τα πούμε. Όχι. Ένα podcast που λέμε Αυτά που δεν λέμε. και ενώ είπαμε ότι θα συνεχίσουμε με ερωτικό τρίγωνο, τσιτσιρίζοντας το κοινό που περιμένει 15 μέρες τώρα Ακριβώς. τις χρήσιμες συμβουλές μας, δεν ερχόμαστε με ερωτικό τρίγωνο. Επειδή θέλουμε να έχουμε ένα καλεσμένο, ο οποίος Υψηλά έτσι είναι, ιστάμενο. ναι, είναι έτσι στοχευμένος από εμάς, πρέπει πάρα πολύ να χωρέσουμε στο ήδη φοβερά τρελό μας πρόγραμμα, το υπερτρελό πρόγραμμά του. Μπράβο, ακριβώς. Οπότε ας περιοριστούμε στη διαδική αυτή σχέση. Ναι. Είναι σαν να θέλουμε να πετύχουμε, να πιάσουμε το Τζόκερ και ταυτόχρονα να πιάσουμε και το Λότο, ας πούμε. Καταλαβες. Δηλαδή στη μία δυσκολία, άλλη μία. Άλλη μία, ναι. Έτσι, ας μείνουμε οι δυο μας σε μια διαδική σχέση. Στους 2/3 δεν χωρεί. Ανταυτού, καταρχάς πώς είσαι? Είμαι καλά. Εγώ είμαι καλά γιατί τώρα γράφουμε Κυριακή, είναι μία μέρα που ουσιαστικά έδωσα εξετάσεις το πρωί, Ναι. δεν τα πήγα πολύ καλά, δηλαδή, Τα πήγες. ναι. Εμένα άκου. Δηλαδή έγραψα, αλλά δεν μπόρεσα να καταλάβω και πολλά πράγματα, εν πάση περιπτώσει, και κάπως αυτό το απόγευμα της Κυριακής έχει πολύ καιρό να μην έχω να κάνω κάτι. Και ενώ είμαι πτώμα, να, βλέπουμε το podcast, δεν το θεωρώ ότι έχουμε να κάνουμε κάτι, το θεωρώ κέφι. Και ενώ είμαι πτώμα, στέκομαι με ανοιχτά τα μάτια για να απολαύσω ότι υπάρχω χωρίς να έχω υποχρέωση. Δεν είναι πολύ ωραίο. Και φοβερό που το podcast δεν το θεώρησα υποχρέωση. Μα ούτε εγώ. Το μόνο πράγμα που μας ζορίζει στο podcast είναι το χρονικό μας. Ναι, είναι ο χρόνος. Όταν μπαίνουμε εδώ και ξεκινάμε να γράφουμε, ναι. για μένα είναι φοβερά απολαυστικό. Πολύ χαρά, πάρα λυτρωτικό. Και πολλές φορές με βοηθάει και από τα δικά μου προβλήματα και από τα δικά μου θέματα που έχω εκείνη τη στιγμή. Έτσι ακριβώς. Μπορεί να συζητάμε κάτι τελείως άσχετο, εγώ να έχω κάτι, να με απασχολεί κάτι παντελώς άσχετο με αυτό που συζητάμε, αλλά να φεύγω πιο ήρεμος. Έτσι ακριβώς. Αποφόρτιση είναι. Ναι. Να πούμε ότι σήμερα θα μιλήσουμε για συναισθηματική νοημοσύνη, γιατί προσωπικά εγώ στην άλλη την απλή είμαι σκράπα. Το ξέρεις, Τι λες, μωρέ? στην τσακαλό νοημοσύνη δεν κάνω τίποτα. Αυτά τα τεστ, ναι, τι έχεις εσύ υψηλό IQ? Και το ρίχνω. Αλλά πολύ. τώρα μην κοιτάς, ξέρω εγώ, αν έχεις παίξει ένα τεστ στο ίντερνετ που λέει. Όχι, φίλε, δεν μπορώ τίποτα από αυτά. Okay. Ναι, τίποτα. Εγώ, αν έχω κάτι, είναι, ας πούμε, συναισθηματική νοημοσύνη. Ωραία. Τίποτα άλλο. Εγώ πάντως σε θεωρώ πολύ οξυδερική. Όχι, είμαι χαζή. Τυπικά είναι αυτά. Αυτό που είναι το IQ είναι άλλο. Σίγουρα, ρε, εσύ. Αλλιώς, ας πούμε, εξετάζεται και βαθμολογείται, δεν το συζητάμε. Ναι. Ας περιοριστούμε σε κάτι που είναι το πολύ βασικό, που είναι η συναισθηματική νοημοσύνη. Και μπορούμε να ξεκινήσουμε και έτσι, να συζητήσουμε λίγο και να πούμε τις απόψεις μας για το ποια είναι η διαφορά της νοημοσύνης με την συναισθηματική νοημοσύνη. Θα σου απαντήσω, Κώστα, με κάτι που διάβασα στις σημειώσεις μου και το θεώρησα πολύ σημαντικό να το μοιραστούμε με όλο τον κόσμο και έχει να κάνει με το συναίσθημα, την νοημοσύνη και την έκφραση. Θα ήθελα κάποια στιγμή να το κάνουμε αναλυτικά, αλλά τώρα θα το. Μπορείς να το υπογραμμίσεις, γιατί θα το ξεχάσουμε σε 10 λεπτά. Βεβαίως, θα το αγγίξουμε τώρα. Ωραία. Πρόκειται για τη θεωρία περιορισμένης συναισθηματικής έκφρασης για τους άντρες. Wow. Ότι οι άντρες καλύπτονται από αυτή τη θεωρία, δεν έχουν μάθει να εκφράζουν τα συναισθήματά τους, μη σου πω ότι να τα νιώθουν, δηλαδή κάποια στιγμή τα καταπατάνε, και έτσι μέσα στη σχέση, αυτό ήταν μέρος, ας πούμε, της συμβουλευτικής ζεύγους, είτε μέσα στη σχέση θεωρούν την πράξη ως προστασία και φροντίδα. Ως δείξιμο, ναι. Έτσι, ναι, δηλαδή ως έκφραση. Σε φροντίζω με αυτόν τον τρόπο και δεν εκφράζουν τα συναισθήματα της ευαλωτότητάς τους. Να πω κάτι, πότε θα το κάνουμε αυτό το pod? Stay tuned. Πάντως, ξεκινώντας από εδώ πέρα, βλέπουμε ότι στη συναισθηματική νοημοσύνη είστε ελαφρώς ντουβάρια. Ωραίο ακούγεται. Πολύ συμπερίληψη. Και το πιο συμπεριληπτικό, αυτό το είστε. Και διαφορετικότητα αποδοχή. Φοβερό, μπράβο, Σοφία. Είναι, κερδίζω κόσμο με αυτό. Μ' αγαπάνε περισσότεροι, έτσι. Παιδί μου, το έχουν πει, θεωρία περιορισμένη συναισθηματική έκφραση. Το είπαν κομψά όμως. Είναι το τελείο, το είστε ντουβάρια. Ναι. Εγώ δεν είμαι. Παιδιά, είστε λίγο όλοι ηλίθιοι. Πιο πολύ με stand-up παρά με podcast. Πραγματικά. Η συναισθηματική νοημοσύνη, λοιπόν, είναι, ρε παιδί μου, έχει να κάνει με την εξυπνάδα, η οποία είναι προσιλωμένη προς το συναίσθημά μου, στην αναγνώριση του συναισθήματός μου. Πριν από την έκφραση είναι η αναγνώριση. Σωστά, Κώστα? Ναι. Πριν δηλαδή να εκφράσω ένα συναίσθημα, πρέπει να μάθω να το αναγνωρίζω. Ναι. Είναι μια δεξιότητα η συναισθηματική νοημοσύνη, γιατί νομίζω ότι θέλει λίγο τροφή, θέλει λίγο, ρε παιδί μου, να το ξύσεις για να γίνει μητερό αυτό το κομμάτι. Να το εκπαιδεύσεις. Ακριβώς. Ναι. Συναισθήματα έχουμε όλοι.
και όταν είμαστε μικρά παιδιά ακόμα περισσότερα και πρωτόλια. Απλώς ανάλογα με την εκπαίδευση που παίρνουμε, μαθαίνουμε να τα βγάζουμε προς τα έξω, να έχουμε εξωστρέφεια, να τα βιώνουμε εν πάση περιπτώσει, να τα αναγνωρίζουμε και να τα βιώνουμε με αποδοχή και έτσι σιγά σιγά να εκπαιδευόμαστε ότι όλα τα συναισθήματα είναι εντάξει. Και αν για την κανονική νοημοσύνη αυτό που θα κερδίσω είναι τι? Αν είμαι έξυπνος, ξέρω εγώ, μπορώ να πιάσω μια καλή δουλειά γιατί θα έχω σπουδάσει. Αυτό που λέμε τα παίρνει τα γράμματα. Ναι, έτσι ακριβώς. Γιατί ας πούμε θα μπορώ να έχω κριτική ικανότητα και να μην με κοροϊδεύουν. Πολύ κλασικές ατάκες αυτές των γονιών. Ενώ λοιπόν η νοημοσύνη, η απλή, το λέμε απλή έτσι, όχι ότι είναι απλό πράγμα, νιώθω ότι πατάει πολύ σε τέτοια κομμάτια που μπορούμε να εξετάσουμε το αν πέτυχα ή όχι. Εξωτερικά κριτήρια. Ακριβώς. Η συναισθηματική νοημοσύνη έχει πιο βαθιά ωφέλη. Ναι. Να νιώθω καλύτερα με τον εαυτό μου. Νομίζω είναι το νούμερο 1. Νομίζω ότι εδώ χωράει και ομοιόσταση. Ναι. Είναι μια εσωτερική αυτορύθμιση, δηλαδή ένα, ρε παιδί μου, κοντρολάρισμα του μέσα μου συναισθήματος, το οποίο θα με οδηγήσει σε μια ισορροπία. Θα με οδηγήσει στο να δημιουργήσω καλύτερες σχέσεις. Γιατί αν έχω εγώ κάπως μια ισορροπία με το μέσα μου, κάπως έτσι, δεν λέμε ότι θα υπάρξει στον απόλυτο βαθμό, τότε αυτό θα με βοηθήσει να κάνω πιο καλές σχέσεις με τους γύρω μου. Και γιατί αυτό? Γιατί θα μπορώ και να δω τι μου συμβαίνει και να διεκδικώ πράγματα που θέλω. Ναι. Και να δίνω πράγματα. Πολύ σημαντικό. Ναι, έτσι ακριβώς. Το βιβλίο «Βίβλος για τη συναισθηματική νοημοσύνη» είναι αυτό του Κόλμαν, το οποίο έχει και αυτό το όνομα. Η συναισθηματική νοημοσύνη. Ντάνιελ Γκόλμαν. Γκόλμαν. Το έχω και εγώ, έχω διαβάσει το 1/3. Είναι συγκλονιστικό, πάρα πολύ καλογραμμένο, εύκολο και λέει έτσι με απλά λόγια πώς μπορούμε να αναγνωρίσουμε τα συναισθήματά μας και να συνδεθούμε με αυτά. Έχουμε και κάποιους ορισμούς. Αν μπορούμε να συνοψίσουμε όσο έχουμε μέχρι τώρα, η συναισθηματική νοημοσύνη είναι η αναγνώριση των συναισθημάτων μας, να μπορώ να δω τι είναι αυτό που νιώθω. Ακούγεται εύκολο, είναι φοβερά δύσκολο, είναι φοβερά θαμμένο ορισμένες φορές μέσα μας και θα το δούμε αργότερα. Να τα κατανοώ, να προσπαθώ να τα διαχειριστώ. Πόσα βήματα έχει αυτό, Πώς θα διαχειριστώ ένα συναίσθημά μου αν δεν μπορώ να το δω? Έτσι ακριβώς, ναι. Αν το δω, πρέπει να το κατανοήσω για να το διαχειριστώ. Δηλαδή, είναι σαν να πρέπει να κάνω το πρώτο βήμα για να πάω στο δεύτερο. Έτσι. Και φυσικά αυτό εμπεριέχει να κατανοώ και τα συναισθήματα των άλλων. Ναι. Μετά πάμε στην ενσυναίσθηση. Ακριβώς. Δηλαδή, ουσιαστικά η συναισθηματική νοημοσύνη, νομίζω, είναι η εσωτερική ενσυναίσθηση. Ναι. Δηλαδή, ενσυναίσθηση ενώ τι λέμε για τον άλλον, μπαίνω στα παπούτσια του άλλου, συναισθάνομαι τον άλλον. Εδώ είναι αισθάνομαι τον εαυτό μου τον ίδιο. Εντάξει, να πούμε, οι πρώτες ταφόπλακες πέφτουν στην πολύ μικρή ηλικία, όπου με την έκφραση ενός συναισθήματος αυτό ποινικοποιείται. Ξέρω εγώ, μην κλαις. Ξεκάθαρα. Ναι, ειδικά εκεί είναι και τα αγόρια που τρώνε τη μεγάλη φάπα. Ναι. Μην κλαις, οι άντρες δεν κλαίνε, τα αγόρια δεν είναι έτσι. Ναι, πιο σκληρός. Έτσι να είσαι σκληρός. Μην κλαις αγοριτσάκι, τα κορίτσια κλαίνε. Έτσι. Αυτή η ποινικοποίηση, ας πούμε, του συναισθήματος. Ο θυμός, τι θυμώνεις? Φυσικά. Τι είναι αυτό που κάνεις? Ναι. Αν γελάς πολλή ώρα, μην κάνεις αχαζός. Ναι. Δηλαδή, έχει άπειρες φράσεις με τις οποίες έχουμε μεγαλώσει και δεν μας έχουν διδάξει, δεν μας έχουν εκπαιδεύσει ότι αυτό είναι το μέσα μας ουσιαστικά. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο που μεγαλώνοντας, πολλές φορές δεν θέλουμε να δείχνουμε το θυμό μας, ή αν θυμώνουμε, ή αν στενοχωριόμαστε, ή αν γελάμε πολύ, αν κάνουμε πράγματα σε εντονότερο βαθμό, μας θεωρούν ή νιώθουμε χαζοί. Ναι, βέβαια. Βέβαια, σε αυτό έχει βάλει το χέρι της και η θρησκεία, ξέρεις, σε καλά να μας βγει, το γέλιο. Όλα αυτά. Ο εγωισμός, sorry που το λέω. Ναι. Sorry που σε διακόπτω βασικά. Ναι, όχι. Sorry που το λέω. Σαν να πήγαινε για σένα. Καταπληκτικό. Όχι. Και όταν λέω εγωισμός, τι σημαίνει αυτό? Δεν δείχνω ότι θυμώνω, η Σοφία που μου την είπε. Σιγά με της δείξω ότι με επηρέασε. Ναι. Ενώ το να σου δείξω ότι με επηρέασε είναι το πιο ανθρώπινο, το πιο καλό για τη σχέση μας. Ναι, αυτό το φοβερό εμένα δεν με νοιάζει. Δεν πάνε να λένε για μένα. Εντάξει, εσένα όχι απλά σε νοιάζει, σε καίει. Διαλύσει. Έτσι ακριβώς. Δεν το μοιράζεσαι με τον απέναντι. Πας και σωρεύεις ένα ολόκληρο συναίσθημα. Ναι. Το κάνεις τεράστιο και τελικά αυτό στρέφεται εναντίον του εαυτού. Αφού λοιπόν είπαμε τους ορισμούς, πάμε να δούμε βασικούς πυλώνες της νοημοσύνης αυτής. Μάλιστα. Ένας από τους 5 πυλώνες είναι η αυτογνωσία. Ναι. Έτσι. Αυτό να το ακούμε συνέχεια, πάμε να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο, γιατί η αυτογνωσία έχει και διάφορους κλάδους. Τώρα μιλάμε για την αυτογνωσία στο συναίσθημα. Να γνωρίζω
το συναίσθημά μου, να το αναγνωρίζω ποιο είναι, έτσι, και γιατί το έχω. Π.χ. ας πούμε, βγάζω έναν θυμό στον Κώστα. Μπαίνει μέσα και θυμώνω. Λέω, μα έλεος Κώστα. Και αρπάζομαι. Ωραία. Αναγνωρίζω ότι αυτό είναι θυμός. Αυτή η φοβερή φράση που συχαίνομαι είναι τον καλοδέχομαι, με την έννοια τον αποδέχομαι ότι υπάρχει. Δεν προσπαθώ να τον κρύψω. Δηλαδή, μετά από λίγο, όταν με ρωτάει ο Κώστας τι κάνεις, δεν λέω τίποτα, μια χαρά είμαι, ή κάτι δικό. Όχι. Το μοιράζομαι. Ήμουν θυμωμένη. Μου βγήκε ένας θυμός. Η σωστή φράση στη μη βίαιη επικοινωνία λέει ότι εδώ πέρα μοιραζόμαστε το συναίσθημα χωρίς να το ρίχνουμε στον άλλον. Με θυμώνεις. Αλλά με θύμωσε αυτό που έκανες, για παράδειγμα. Όχι εσύ, αλλά η πράξη σου. Αναγνωρίζουμε λοιπόν το συναίσθημά μας. Είναι θυμός. Ξεκάθαρος. Σε ένα δεύτερο επίπεδο, η αυτογνωσία έχει να κάνει με το γιατί το ένιωσα. Πάρα πολλές φορές στρέφουμε την πηγή των συναισθημάτων μας στον απέναντι. Λέμε ότι με θύμωσε ο Κώστας. Με θύμωσε αυτό που έκανε. Αν ψάξουμε πολύ καλά, αυτή είναι και η δουλειά της θεραπείας βέβαια, βλέπουμε ότι βαθιά μέσα η αιτία είμαστε εμείς. Υπάρχει κάτι μέσα μας δηλαδή, το οποίο πυροδοτείται από διάφορα ερεθίσματα που φέρουν τριγύρω μας. Είτε είναι άνθρωποι, είτε καταστάσεις, είτε συνθήκες. Εγώ μπορεί, ας πούμε, να έβγαλα θυμό, γιατί μέσα μου ματαιώθηκε, ξέρω εγώ, μία ανάγκη μου για επιβεβαίωση από τον Κώστα. Ή να ματαιώθηκε μία ανάγκη μου να τον ξεπεράσω. Να τον ζηλεύω δηλαδή. Ο θυμός να είναι μάσκα. Να τον φοβάμαι. Ακόμα και να τον αγαπάω. Δηλαδή, μπορεί να αγαπάω κάποιον και επειδή νιώθω ότι δεν με αγαπάει, να θυμώνω. Και να πάω να κουμπώσω πάνω σε αυτό άλλους λόγους και έτσι να φύγω από την αλήθεια μου. Άρα δεν θα έχεις δει έτσι ακριβώς στην ουσία τι είναι αυτό που έχει γίνει και σε έχει φέρει σε αυτό το έτσι σημείο. Ακριβώς. Άρα εκεί δεν έχω συναισθηματική νοημοσύνη. Είμαι ανόητος, με την έννοια ότι δεν βρήκα τον λόγο και έτσι δεν μπορώ και να γιατρευτώ από το θυμό αυτό. Δεν μπορώ να τον καταλαγιάσω, γιατί θα πάω να καταλαγιάσω συμπτώματα από άλλη αιτία. Ναι. Έτσι, ελπίζω να γίνει κατανοητό. Από μένα έχει γίνει. Πάρ' τη σκητάλη. Και αυτό που λες είναι φοβερό, γιατί με φέρνει στο δεύτερο πυλώνα, ο οποίος είναι η αυτορύθμιση και είναι στην ουσία η διαχείριση αυτών των συναισθημάτων. Ήταν πολύ ωραίο αυτό που είπες, γιατί με έκανε να σκεφτώ το εξής, ότι αρκετές φορές ο θυμός είναι κάπως ένα δευτερογενές, αν όχι συναίσθημα, μια δευτερογενής έκφραση αυτού που νιώθουμε. Τι θέλω να πω? Αν εσύ, ας πούμε, αυτό που είπες, με ζηλεύεις. Ναι. Ή να το πω με ένα πιο απλό παράδειγμα. Αν γίνει κάτι και εγώ φοβηθώ. Ναι. Φοβηθώ σε σχέση με κάτι που έχει να κάνει μαζί σου. Ναι. Μπαίνεις εσύ μέσα, ας πούμε, και δεν μιλάς και λέω, κάτι έχει γίνει και δεν το ξέρω. Ναι. Και με πιάσει μια ανησυχία. Ναι. Έκανα κάτι, τη θύμωσα, τη στενοχώρησα, τι έγινε? Μπορεί εγώ να θυμώσω μετά από λίγο, γιατί μπορώ να σου πω, είσαι καλά? Ναι. Θες να κάνουμε κάτι? Όχι. Πώς ήταν η μέρα σου? Χάλια. Ναι. Πάω πάνω, να μου πεις. Ναι. Φεύγω, πάω μέσα, άσε με. Ναι. Και εγώ να το εκφράσω αυτό με θυμό. Έλα τώρα που ήσουν μέσα, μπήκες μέσα αμίλτη, μου σπάς τα νεύρα. Ναι. Αυτό που ένιωσα ήταν ο φόβος. Το εξέφρασα με θυμό και τελικά δεν μπόρεσα να διαχειριστώ αυτό που νιώθω. Έτσι. Και δεν μπόρεσα να το διαχειριστώ, γι' αυτό και κάπως με γέμισε και το έβγαλα και το πέταξα πάνω σου, όπως είπες, βία ίσως. Οπότε αυτό το κομμάτι της κατανόησης, της αυτογνωσίας, της γνώσης αυτού που νιώθω, θα μας βοηθήσει πολύ, θα μας το κάνει πιο εύκολο, όχι λυμμένο, αλλά θα μας το κάνει πιο εύκολο να μπορέσουμε να το διαχειριστούμε κιόλας. Ρε εσύ, γιατί έκανα έτσι? Αποκλείεται να έχει μια κακή μέρα? Γιατί θύμωσα? Θύμωσα γιατί φοβήθηκα ότι κάτι είχε μαζί μου. Αν ήξερα ότι κάτι έχει γίνει και η μέρα της έχει πάει στραβά, θα έλεγα πάρε το χρόνο σου. Έτσι. Αν δηλαδή δεν το προσωποποιούσα, θα το διαχειριζόμουν καλύτερα. Εδώ έρχεται και η ρύθμιση. Ναι, αυτή είναι η λέξη. Εδώ, ναι. Ρυθμίζω. Γι' αυτό πάρα πολλές φορές θα ακούσουμε τη φράση ότι αυτός είναι αρρύθμιστος συναισθηματικά. Πολύ. Δεν μπαλατζάρει. Είναι μία από τις αγαπημένες σου φράσεις, πρέπει να πω. Ναι, είναι πραγματικά αγαπημένη μου. Δεν μπαλατζάρει αυτός. Και πολλές φορές ένα αρρύθμιστο συναίσθημα μπορεί να σκάσει με πάρα πολλούς τρόπους. Δηλαδή μπορεί, ας πούμε, κάποιος ο οποίος στη ζωή του δεν διεκδικεί, δεν είναι, επειδή είναι υποχωρητικός, είναι παθητικός κτλ. Με αυτόν τον τρόπο, να πρόκειται για ένα σωρευμένο αρρύθμιστο συναίσθημα. Ναι. Σαν να άγεται και να φέρεται από αυτό που νιώθει εκείνη τη στιγμή
χωρίς καμία αντίσταση. Ναι, και χωρίς ποτέ να το έχει ψάξει, Ναι. να δει από πού προέρχεται, Ναι. ώστε να το καταπολεμήσει και να μπορέσει να διεκδικήσει. Αυτό που είπαμε, γιατί θύμωσα, γιατί φοβήθηκα. Αν μείνω στο απλά θύμωσα, θα πάω και θα πω αύριο, ξέρω εγώ, σε ένα φίλο μου, με θύμωσε φούλη η Σοφία χθες που μπήκε έτσι. Έλα μωρέ με τη σπαστική. Τελείωσε. Σε χωρομάτισα αρνητικά, ενώ στην ουσία εγώ ένιωσα φόβο. Εγώ δεν έκατσα να το συζητήσω μαζί σου ή εγώ δεν σε ρώτησα. Συμβαίνει κάτι μαζί μου, γιατί κάπως νιώθω περίεργα που μπήκες έτσι. Είναι δικό μου, το ξέρω. Αυτή είναι η συναισθηματική επικοινωνία. Ναι. Περνάμε στον απέναντι. Ναι. Αφού βρω το δικό μου, πάω και το επικοινωνώ. Ακριβώς. Ή ας πούμε, όταν εγώ είναι άλλος πυλώνας αυτό. Ναι. Ναι, είναι. Εγώ, ας πούμε, όταν φοβάμαι και δεν διεκδικώ χρόνια από το φόβο μου, έτσι, λέω δεν μπορώ, φοβάμαι να πάω να ζητήσω. Αν δεν ψάξω ποτέ γιατί φοβάμαι, τι είναι αυτό που μου προκαλεί φόβο, δεν μπορώ να το διορθώσω, να το ξεπεράσω και να μπορέσω τελικά να διεκδικήσω. Έχω μείνει στάσιμος στην αναγνώριση του φόβου και μάλιστα από λάθος αιτίες. Φοβάμαι μονόμπαντα. Ποιος ξέρει γιατί, τι είναι αυτό που με κινητοποιεί, τι με τριγκάρει στο φόβο μου, ώστε να μπορώ να τα δουλέψω. Φυσικά και έχει παπαπήρη δουλειά από πίσω, έτσι. Πολύ και πολύ δυσκολία. Ώστε να μπορώ μία μέρα να χτυπήσω την πόρτα και να πω: ξέρεις τι, αυτό που κάνεις με ενοχλεί. Ακριβώς. Και όταν φτάσω στο σημείο να το επικοινωνήσω, έχω αποκτήσει αυτή τη δεξιότητα. Και αυτό είναι ένας άλλος πυλώνας. Ποιος δηλαδή? Ότι καταφέρνω η κοινωνική δεξιότητα του να επικοινωνώ. Ακριβώς. Αυτό που είναι έχω. απόρρια αυτό που είπαμε. Ναι. Και να μου βγαίνει τέλος πάντων έμφυτα να λύνω αυτή τη σύγκρουση. Και πολλές φορές η σύγκρουση υπάρχει μόνο μέσα μου. Ναι, όπου Κώστα, εδώ είναι και 99,99% οι αιτίες που οι άνθρωποι χωρίζουν τα ζευγάρια. Ναι. Η έλλειψη της συναισθηματικής επικοινωνίας. Ξεκάθαρα. Δηλαδή όλες αυτές οι παρεξηγήσεις κυριολεκτικά, γιατί πρόκειται για μία ανατροφοδότηση, ένα κύκλο, ένα πλυντήριο μες στο κεφάλι του καθενός, ας πούμε, το λέω στην ερωτική σχέση γιατί θα γίνει πιο κατανοητό, θα έχει μεγαλύτερο γκέλ αυτό το πράγμα. Κάθεσαι και τρως τα ρούχα σου με κάτι το οποίο σου έχει κινητοποιηθεί, δεν έχεις ψάξει καν γιατί έχει κινητοποιηθεί, πόσο μάλλον δεν να το επικοινωνήσεις. Φυσικά. Ναι, γιατί δεν μπορείς να βρεις εσύ, δεν έχεις απαντήσει μέσα σου. Αν πας να επικοινωνήσεις αυτό το άγνωστο πράγμα που νιώθεις, που βιώνεις, είναι πολύ πιθανό να το επικοινωνήσεις λανθασμένα, αυτό να δημιουργήσει μια διαφορετική αντίδραση και τελικά αυτό που εμείς λέμε επικοινωνία, η συζήτηση που πάμε να ξεκινήσουμε, να καταλήξει πολύ διαφορετικά από αυτό που έχουμε στο μυαλό μας. Ναι, μα εδώ δεν είναι, Κώστα, και το ημερολόγιο δεν χωράει πολύ της καταγραφής των σκέψεων. Πολύ, ναι. Δηλαδή, άμα κάτσεις και κάνεις πραγματικά ένα review μιας μέρας σου και πεις τι μου είπε, τι σκέφτηκα και τι ένιωσα και τι έκανα, αυτό που είναι το βασικό ημερολόγιο, τότε ανακαλύπτεις σαν μωρό παιδί και λες δεν το πιστεύω. Ότι την ώρα που ο Κώστας είπε αυτό, εγώ σκέφτηκα αυτό και ήταν η αιτία που ένιωσα αυτό και μετά ένιωσα στο σώμα μου αυτό και μετά φέρθηκα έτσι. Είναι μια εκπαίδευση όπου σιγά σιγά μαθαίνουμε την ώρα που ζούμε κάτι ταυτόχρονα, έτσι με αυτό το mindfulness, εκείνη την παρουσία στο εδώ και τώρα, να μπορούμε να εντοπίσουμε τι νιώθουμε. Βασικά εκπαιδεύουμε τον εαυτό μας να αναγνωρίζει τι τριγκάρεται, τι ενεργοποιείται ακούγοντας κάτι ή και μην ακούγοντας κάτι. Στο παράδειγμα που είπαμε ότι μπαίνεις μέσα και είσαι κάπως, μένα μπορεί να ενεργοποιηθεί ο φόβος μου ότι κάτι συμβαίνει. Ναι. Η αντίδρασή μου λοιπόν θα είναι επιθετική. Αλλά γιατί είσαι έτσι τώρα? Δεν πρόλαβες να μπεις μέσα και χαλάστηκες? Ναι. Κάτι άκυρο. Ναι. Δεν σημαίνει ότι η διάθεσή σου είναι έτσι επειδή μπήκες μέσα. Εγώ το φοβάμαι. Ακριβώς, το λέω. Ακριβώς. Οπότε αυτό που λες, αν κάτσω και δω τι σκέφτηκα, τι ένιωσα, τι σκέφτηκα, τι φοβάμαι, θα ξεδιαλύνω λίγο. Ναι, θα φύγει αυτή η θολούρα από όλο αυτό το πράγμα που έχω μέσα στο μυαλό μου. Έτσι ακριβώς, γιατί άμα στην αρχή πεις ότι σκέφτηκα ότι ήσουν εναντίον μου και γι' αυτό ένιωσα κι εγώ επιθετικά και μετά κάτσεις και σκεφτείς ότι πώς γίνεται να είναι εναντίον μου, εφόσον δεν ειδωθήκαμε όλη τη μέρα, δεν είχε γίνει κάτι πριν. Δηλαδή μπες σε μια πιο λογική διεργασία ναι. και φύγει η πρώτη σκέψη. Που είναι δύσκολο επίσης. Πάρα πολύ. Φύγει αυτή η αυτόματη κακή σκέψη. Ναι. Τα έχει μαζί μου. Ναι. Μα δεν γίνεται. Λες, ανέρεση, δεν γίνεται να τα έχει μαζί μου. Πραγματικά. Και ξέρεις τι, και κάτι πιο μικρό. Μπορεί να μην τα έχει μαζί μου. Μπορεί και να τα έχει, έτσι, αλλά μπορεί και να μην τα έχει. Πολύ σωστό, πάρα πολύ σωστό. Γιατί η σκέψη είναι πάντα κάτι έχει με μένα. Ναι, κάτι συμβαίνει. Είναι 0%. Διάβαζα όμως ένα case ενός καθηγητή που ήταν πολύ τιμωρητικός με τα παιδιά και τσίριζε που τα κινητά τους τα χρησιμοποιούσαν κτλ. Και ξεκίνησε να κάνει γνωσιακή αναδόμηση, ας πούμε, της σκέψης του και του είπε ο θεραπευτής, όταν η τάδε μαθήτρια πιάνει το κινητό
λέει το ένα εναντίον μου, ξέρω εγώ, και λέει πιθανότατα τι συμβαίνει, και λέει τίποτα, θέλει να δει τα social. Δεν είναι εναντίον μου. Ναι, το παίρνω εγώ την εναντίον μου. Ακριβώς. Αυτό ήθιστε να το κάνουν τα παιδιά. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί στο τέλος θα φτάσουμε σε ένα σημείο που θα αναγνωρίζουμε ότι αυτό που θεωρούμε ότι συμβαίνει λογικά, δηλαδή, όχι απλά θέλει να χαζέψει το Instagram. Αυτό που είπε, ας πούμε, το case σου, και αυτό που νιώθω ότι κάτι για μένα κακό κάνει, μπορεί να στέλνει ένα μήνυμα τι ηλίθιος είναι αυτός. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Θεωρώ λογικό ότι απλά χαζεύει, ότι βαριέται ή ότι θέλει να δει κάτι. Και αυτό που πιστεύω ότι συμβαίνει δεν είναι αυτό που θεωρώ λογικό ότι συμβαίνει. Έτσι. Γιατί πάντα θα πάρω το αρνητικό σενάριο. Έτσι. Γι' αυτό και λέμε πάντοτε μια πιο ρεαλιστική σκέψη. Ναι. Κάνε, ας πούμε, μια σκέψη που είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα. Δηλαδή, άσε λίγο τον εαυτό σου στην άκρη ως αιτία όλων των. Ότι όλα γυρνάνε γύρω από σένα και δες την πραγματικότητα πώς είναι. Ακριβώς. Σε αυτό τώρα το παράδειγμα που είπες με τα social, με τον καθηγητή και τη μαθήτρια, αν μπούμε λίγο και στην λογική, επίσης καθόλου εύκολο, όλα αυτά που λέμε είναι αρκετά ανηφορικά κομμάτια. Και προσωπικά τώρα μιλάω, έτσι. Ναι, πολύ. Είναι πολύ δύσκολο να αφήσεις το φόβο σου, τη σκέψη που προκαλείται από ένα φόβο, και να περάσεις στη σκέψη που προκαλείται βάσει λογικής και να πεις έλα μωρέ. Είναι σαν να πρέπει να γίνω τέρας ψυχραιμίας ξαφνικά. Ναι. Πάμε τώρα στο παράδειγμα. Αν σκεφτώ ότι εσύ μπορεί απλά να θέλει να χαζέψει στα social, μπορεί να θέλει να δει κάτι. Όπως όλα τα παιδιά. Ακριβώς. Όχι επειδή βαριέται εμένα. Ακριβώς. Επειδή είναι η ρουτίνα της. Ναι. Επειδή με αυτόν τον τρόπο έχει μάθει να περνάει 5 λεπτά. Έτσι, είναι αυτοματοποιημένο πλέον. Αν λοιπόν μπω σε αυτή τη διαδικασία, πρώτον, τείνω να αφαιρέσω αυτό το φόβο ότι εγώ φταίω. Έτσι. Και δεύτερον, μπαίνω λίγο και στα παπούτσια του άλλου. Έτσι δεν είναι? Ναι. Λειτουργώ με μια μεγαλύτερη ενσυναίσθηση. Ρε, εσύ μπορεί να θέλει να χαζέψει. Χασμουρήθηκε γιατί ξέρω εγώ, όχι ότι βαριέται εμένα, νιστάζει. Γιατί είναι κουρασμένος. Ναι. Είναι σαν να προσπαθούμε, μπαίνοντας στα παπούτσια του άλλου, να κατανοήσουμε κάποιες αντιδράσεις που έχουν και εμείς θεωρούμε ότι τις έχουν απέναντί μας, ενώ αυτοί απλά τις έχουν. Γιατί έτσι είναι σήμερα. Έτσι ακριβώς. Δεν είσαι θυμωμένη μαζί μου, είναι σκατά η μέρα σου. Ναι. Είσαι θυμωμένη με κάτι άλλο, Μπορεί να είσαι θυμωμένη πράγματι. Να το εισπάτω το μήνυμα, αλλά μην είναι για μένα. Ναι. Επίσης, άρα λοιπόν η ενσυναίσθηση, Κώστα, είναι η φυσική απόλυξη της συναισθηματικής νοημοσύνης. Ναι. Έτσι. Πρώτα δηλαδή αισθάνομαι εμένα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να υπάρξει ενσυναίσθηση στη μαθήτρια αν πριν εγώ δεν έχω αναγνωρίσει το δικό μου συναίσθημα. Φυσικά. Αν δεν αναγνωρίσω ότι φοβάμαι, ότι σκέφτομαι ότι με βαριέται και ότι το κακό σενάριο, πώς θα μπορώ να πω ρε εσύ, μπορεί απλά να θέλει να χαζέψει κάτι. Μπράβο. Αυτή η υπόθεση του καθηγητή Κώστα ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος όταν έφτασε να σκεφτεί ότι ναι, μπορεί να θέλει να σκρολάρει μόνο στο κινητό, είχε πάει στο θεραπευτή με αίτημα, τον διώχναν από το σχολείο σχεδόν. Είχε γίνει τρομερά τιμωρητικός. Τι λες? Το απέβαλε παιδιά, δεν τον θέλαν οι γονείς, κάνανε συνελεύσεις και λέγανε να φύγει ο τάδε καθηγητής. Έφτασε ο κόμπος στο χτένι να είναι ένα κόκκινο πανί μες στην τάξη, ενώ είχε ξεκινήσει πολύ καλά την καριέρα του, και εκεί έκανε πρώτη φορά τη σκέψη με τη βοήθεια του θεραπευτή. Η κοπέλα μπορεί να σκρολάρει γιατί βαριέται, και του είπε ο θεραπευτής, μα πώς νιώθεις που σκέφτεσαι ότι δεν είσαι εσύ η αιτία? Και λέει, δεν έχω θυμό για αυτήν. Μπορώ απλά να τους δώσω 5 λεπτά διάλειμμα να κοιτάξουν τα κινητά τους. Αδιανόητα διαφορετικό. Ναι. Και ξαφνικά, λέει αυτός, άρχισαν πάλι οι μαθητές να μαζεύονται στην τάξη. Σταμάτησε έναν τιμωρητικός. Είναι φοβερή η ιστορία. Ναι, είναι φοβερή, όντως είναι φοβερή. Και να μιλήσουμε και για τον τελευταίο έτσι βασικό πυλώνα. Βάση Γκόλμαν. Ναι. Της συναισθηματικής νοημοσύνης. Είναι τα εσωτερικά μας κίνητρα, Σοφία. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει να παρακινούμε, να προσπαθώ να δρω βάσει των εσωτερικών μου στόχων και βάσει των αξιών που έχω μέσα μου. Των δικών μου. Εγώ κάπως αυτό το μεταφράζω ως εξής. Πες μου πώς το ακούς. Να μην κινούμε βάσει του τι θέλει ο άλλος, να μην κινούμε βάσει του τι θεωρεί ο άλλος άξιο, σωστό, λάθος, θαυμαστό, αξιέπαινο, γαμάτο και οτιδήποτε άλλο, αλλά βάσει αυτό που θεωρώ εγώ σωστό για μένα ή αυτό που γουστάρω. Άρα τι είναι αυτό, Κώστα? Είναι αναγνώριση των αναγκών μου. 100%. Άρα για να αναγνωρίσω το συναίσθημά μου, πρωταρχικά αναγνωρίζω την ανάγκη μου. Ή δεν ξέρω αν έκανε η κότα το αυγό ή το αυγό την κότα. Πάντως το συναίσθημα και η ανάγκη μου, το δικό μου συναίσθημα και η δική μου ανάγκη είναι στο focus. Ναι. Και όχι από εγωισμό.
Όχι. Γιατί πολύ συχνά ακούμε, πας εκεί στον ψυχολόγο και όλο γύρω από τον εαυτό σου. Γύρω από τον εαυτό δεν είναι για να ικανοποιηθεί ο εαυτός καταπατώντας τους άλλους. Γύρω από τον εαυτό είναι για να αναγνωρίσουμε τον εαυτό, να τον δημιουργήσουμε. Ναι, γιατί αν εγώ κινούμαι βάσει αυτών που θες εσύ, τότε θα έρθει η στιγμή που εγώ θα σκάσω, που εγώ θα βγάλω μια δυσφορία, δεν θα ξέρω από πού έχει έρθει. Χωρίς να ξέρω από τι. Και θα λέω τι έγινε ρε εσύ τώρα. Ναι, και μπορεί αλήθεια να σωματοποιηθεί. Πάρα πολύ. Τι μπορεί, είναι 100% σίγουρο. Μπορεί να σε σπρώξω, μπορεί να σε χτυπήσω. Ναι. Μπορεί να εκδηλωθεί σωματική βία. Ναι. Μπορεί να φύγω, να εγκαταλείψω μια σχέση. Να είμαι νευρικός, να υδρώνω, να πονάω. Με ανέκφραστο και ανεκτόνωτο το συναίσθημά μου. Ακριβώς. Το άγνωστο συναίσθημά μου. Οπότε αν παρατηρώ, αν αντιλαμβάνομαι τι είναι αυτό που θέλω. Είπες τη σωστή λέξη. Η παρατήρηση. Ναι, εννοείται. Αυτοπαρατήρηση. Το παν. Τότε, κάνοντας αυτά που θέλω, εγώ πιστεύω ότι θα βρω χώρο και να κάνω αυτά που θες και εσύ. Γιατί καλύπτω ανάγκες μου και έχω την όρεξη, τη διάθεση να καλύψω και δικές σου ανάγκες. Δηλαδή, εγώ θέλω να χαζέψω στα social και μετά, αν εσύ θες να δούμε ταινία, μπορεί να μην θέλω τόσο πολύ, αλλά εγώ θα έχω κορέσει την ανάγκη μου. Θα έχω περάσει καλά με την πάρτι μου. Φυσικά, ρε, πάμε να δούμε και μια ταινία. Πόσο πιο ήσυχα, Ναι. Εν τω μεταξύ, αυτό το παρατηρώ που είπες, μαζί με το mindfulness, αυτό που διάβαζα τώρα, ουσιαστικά είναι. Τραβηγμένα θα το πω. Αυτό που λέγανε οι παλιοί, όταν τρως να τρως, ρε παιδί μου. Ναι. Μην κάνεις κάτι άλλο. Ναι. Μην ασχολείσαι με. Κάτσε να φας να το ευχαριστηθείς. Πολύ σημαντικό. Ισχύει. Οπότε, εάν αρχίσεις και παρατηρείς ό,τι κάνεις, από το φαΐ, το ένα μπάνιο, το να ανοίξεις το παράθυρο και να σε χτυπήσει ο αέρας και το αισθανθείς το αεράκι αυτό, αρχίζεις και συνδέεσαι και με εσωτερικές σκέψεις, πιο βαθιές, με πιο βαθιά συναισθήματα. Νιώθεις την αγαλίαση από το αεράκι και τι αυτό κάνει στο νευρικό σου σύστημα, πόσο σε ηρεμεί αυτό. Οπότε αναγνωρίζεις ότι αυτό εμένα μου κάνει καλό. Μου κάνει καλό να παίρνω λίγο αέρα. Άλλος μπορεί να το χτυπάει ο αέρας και να εκνευρίζεται, να μην του αρέσει. Οπότε γι' αυτόν θα είναι κάτι να τα αναγνωρίσουμε, να τα παρατηρήσουμε. Είναι σαν να βάζουμε μια κάμερα από πάνω μας, ψυχική κάμερα, και παρατηρούμε, αλλά πώς να πω, αυτό μετά από λίγο καιρό γίνεται αυτόματα. Φυσικά. Δεν είναι αυτό το άγχος που ακούγεται. Όχι. Παρατηρείς τον εαυτό σου σαν αρκετά εξωτερικός κριτής, ενώ δεν είσαι. Ναι. Και είναι αλήθεια λυτρωτικό, γιατί γίνεται αυτόματα. Γίνεται ξεκούραστα. Ναι. Και νομίζω ότι όλα αυτά που αναφέρεις τώρα είναι και τα ωφέλη του να οξύνω κάπως αυτή την νοημοσύνη. Ξεκουράζεσαι. Τι κερδίζω? Κερδίζω μειόσταση. Το είπες πολύ αρχικά. Νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό. Ναι. Κερδίζω ηρεμία. Κερδίζω ισορροπία. Βλέπω τις ανάγκες μου. Ναι. Κερδίζω καλύτερες σχέσεις. Γιατί έχω την διάθεση να δω τι θέλω εγώ, τι νιώθω εγώ, και έχω και τη διάθεση να δω τι νιώθεις εσύ. Ειλικρινής, Ναι. Ειλικρινής, όχι σε επίπεδο ομότητας, αλλά σε επίπεδο έτσι συνρύθμισης. Ναι. Δηλαδή και εγώ και εσύ είμαστε ρυθμισμένοι, σεβόμαστε ο ένας τον άλλον και μπορούμε να δράσουμε πιο ελεύθερα. Ναι. Έχω ειλικρινή διάθεση να δω τι είναι αυτό που θες, τι είναι αυτό που νιώθεις, τι είναι αυτό που σε ενόχλησε. Χωρίς να σκεφτώ, χωρίς να μπω στη διαδικασία, χωρίς να το μολύνω όλο αυτό με κάποιο τρόπο. Για να δω όμως, Κώστα, και έτσι θα κλείσουμε, άκου πόσο δυναμικά, δεν ξέρω αν θέλεις. Για να δω όμως, Κώστα μου, τι νιώθεις εσύ, πρέπει πρώτα να δω τι νιώθω εγώ. Φυσικά. Γιατί αν δεν δω τι νιώθω εγώ, θα βλέπω εσένα κάπως περίεργα, εγώ θα στρεσάρομαι, θα αγχώνομαι, θα φοβάμαι και όλο κάπως θα πάει λάθος. Πάρα πολύ ωραίο. Σ' άρεσε το podcast? Πολύ. Εμένα πάρα πολύ. Νερό μας βγήκε. Ναι, πάρα πολύ ωραίο. Όχι ότι ποτέ μας βγαίνει κάτι πιο Έλαντε. πορτοκαλάδα, αλλά τώρα βγήκε νερό. Νιώθω ότι κάπως υποχρεωτικά σταματάμε, γιατί έχει φύγει πολύ ο χρόνος της εγγραφής. Για ξεμπόρε. Εντάξει, Κώστα. Τι ήταν αυτό που είπες? Είναι από μια σέρβικη γλώσσα. Για ξεμπόρε. Δεν το ξανακούσει ποτέ. Ναι, από ένα τραγούδι κάτι, το λέγαμε παλιά. Καμιά φορά τρομάζω με αυτά που πετάς. Είναι από άλλες διαστάσεις λαούς που ζουν μέσα μου. Με την ενσάρκωση, Σοφία. Γεια σου, Κώστα. Γεια.